Μάνος Καραγιάννης, καθηγητής στη Διεθνή Ασφάλεια στο King's College στο Λονδίνο και στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, στο Τμήμα Βαλκανικών, Σλαβικών και Ανατολικών Σπουδών. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Καλαρέτη, καλησπέρα στους ακροατές. Λοιπόν, πήγε, είδε, απήλθε, μάτια χέρια ο Τσαβούς στο Γρενό. Εντάξει, προφανώς και δεν πρόκειται να αποδεσμεύσουν οι Αμερικανοί τα F-16 όσο διατηρεί το βέτο σε Φιλανδία και Σουηδία, αλλά γενικά αυτή η σχέση εξελίσσεται έτσι με πολλές διακυμάνσεις. Εντάξει, η δικιά μου εκτίμηση είναι ότι αυτή τη στιγμή εξακολουθεί να παραμένει κυρίαρχη η θεώρηση που υπάρχει για την Τουρκία στην Ουάσιγκτον. Δηλαδή, η κυρίαρχη θεώρηση αυτή τη στιγμή είναι ότι πρέπει οι Ηνωμένες Πολιτείες να διαπραγματευτούν ένα δύσκολο σύμμαχο, πρέπει να κάνουν ό,τι μπορούν για να κρατήσουν την Τουρκία στο δυτικό στρατόπεδο, και αν αυτό σημαίνει ότι θα κάνουν τα στραβά μάτια σε ό,τι αφορά την κατάσταση που υπάρχει στο εξωτερικό της Τουρκίας, εντάξει, ας το κάνουν, το κάνανε και παλιότερα αυτό. Από την άλλη, βλέπω ότι υπάρχει μια, ξέρετε, κούραση και στην Αμερική και στη Βρετανία που εγώ βρίσκομαι αυτή τη στιγμή, και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες και μέσα στο ΝΑΤΟ. Δηλαδή, από τη μία δεν μπορούν να φανταστούν το ΝΑΤΟ χωρίς Τουρκία, αλλά από την άλλη έχει αρχίσει και προβληματίζεται αρκετός κόσμος σχετικά με την και αυτό πάλι ως σενάριο, παρότι ήταν εκτός συζήτησης παλαιότερα. Δηλαδή, ΝΑΤΟ χωρίς Τουρκία, Τουρκία εκτός ΝΑΤΟ, παρότι δεν είναι μια επιλογή η οποία φαίνεται ότι είναι στο τραπέζι αυτή την στιγμή, το ότι έχει αρχίσει και συζητείται είναι ένα θέμα. Είδα και τον τίτλο του τελευταίου άρθρου του Μάικλ Ρούμπιν, ο οποίος γράφει κάθε εβδομάδα και είπε «Η Τουρκία, σταματήστε την ψευδέστηση, αφήστε την ψευδέστηση ότι η Τουρκία είναι σημαντική». Δεν είναι σημαντική. Αυτά παλιότερα ήταν διανόητα, έτσι. Ναι, ναι, και δεν είναι ο μόνος. Υπάρχουν και άλλα δημοσιεύματα που αρχίζουν να αφισβητούν τη θέση της Τουρκίας μέσα στη Δυτική Συμμαχία, γιατί η Τουρκία αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει καταφέρει να βελτιώσει τη σχέση της και να οικοδομήσει και κάτι παραπάνω από μια σχέση, δηλαδή να οικοδομήσει και μια άτυπη συμμαχία με όλους τους μεγάλους αντιπάλους της Δύσης και κυρίως των ΗΠΑ, δηλαδή με τη Ρωσία, με την Κίνα, με το Ιράν, με τον Ισλαμιστικό παράγοντα που προκαλεί βέβαια ανησυχία στις δυτικές πρωτεύουσες. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτή η στρατηγική της Τουρκίας, δηλαδή να έχει μια διπρόσωπη στάση σε όλα τα μεγάλα ζητήματα ασφάλειας που απασχολούν τη Δύση, δεν ξέρω πόσο είναι διατηρήσιμη μεσοπρόθεσμα. Αυτό είναι το βασικό ερώτημα, έτσι. Ναι, και αυτό, ξέρετε, εγώ τα λέω για ένα λόγο. Πρέπει να μας κάνει να αρχίσουμε μια σύνδεση και εμείς εδώ στην Ελλάδα. Σχετικά με η στρατηγική που έχουμε έναντι της Τουρκίας είναι ενδεδειγμένη. Δηλαδή, υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι οι οποίοι καταθέτουν προβληματισμούς στο δημόσιο διάλογο, αλλά πολύ λίγοι έχουν την τόλμη να πούνε ότι πρέπει να αλλάξουμε τη στρατηγική μας και πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε ένα σχεδιασμό στη βάση ότι η Τουρκία, και όταν λέω σχεδιασμό όχι για αύριο, ενώ για τα επόμενα χρόνια, ότι η Τουρκία δεν θα μείνει στο δυτικό στρατόπεδο. Μπορεί να εξελιχθεί σε ένα Πακιστάν. Δηλαδή, εντάξει, τυπικά να είναι σύμμαχος της Δύσης, αλλά στην πραγματικότητα να είναι μια προβληματική χώρα. Γιατί προς τα εκεί τώρα, ξέρετε, φαίνεται ότι πηγαίνει το πράγμα το πολύ λίγο τώρα απλά. Ναι. Επομένως, επειδή υπήρχε και τις προηγούμενες μέρες μια συζήτηση σχετικά με τα 16, μας συμφέρει, δεν μας συμφέρει να τα πάρουν. Σε ένα πρώτο επίπεδο, εντάξει, δεν μας πέφτει λόγος το τι θα κάνει η Αμερική. Ειδικά τη Νταρ 16 θα τα πουλήσει αυτή όπως θεωρεί καλύτερα. Αλλά από την άλλη, εάν δούμε τώρα τη μεγάλη εικόνα, η Ελλάδα δεν έχει τίποτα να κερδίσει με μια πυθύνια Τουρκία, με μια Τουρκία η οποία θα είναι πιστό μέλος του ΝΑΤΟ, με μια ίσως άλλη ηγεσία κεμαλική, η οποία θα βάζει συνέχεια στο τραπέζι διαπραγματεύσεων με τους δυτικούς θέματα τα οποία απασχολούν την Ελλάδα και θα παίρνει από τα ανταλλάγματα. Δηλαδή αυτό που συνέβαινε όλες αυτές τις δεκαετίες. Όσο συνέβαινε αυτό, η Τουρκία είχε μεγαλύτερο ειδικό βάρος από εμάς και οι πιέσεις στρεφόταν σε εμάς. Δεν μας συμφέρει. Τώρα, κοινικά και στρατηγικά μιλώντας, προφανώς δεν μας συμφέρει. Ναι, ναι, ναι. Και κοιτάξτε, αυτό σημαίνει πρακτικά ότι αν ξεκινήσουμε να κάνουμε ένα τέτοιο σχεδιασμό, δηλαδή ένα σχεδιασμό στη βάση Τουρκία, κάποια στιγμή θα γίνει μια πολύ διαφορετική χώρα, θα είναι μια χώρα που θα είναι εκτός Δυτικής Συμμαχίας με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να αποφασίσουμε για τον εαυτό μας κάτι το οποίο σιγά σιγά το συζητάμε, η αλήθεια είναι, ποιος θα είναι ο νέος ρόλος της Ελλάδας.
Δηλαδή θέλουμε να γίνουμε ένα προπύργιο της Δύσης. Θέλουμε να γίνουμε ένας πάροχος ασφάλειας. Στην πραγματικότητα η απάντηση που δίνει η κυβέρνηση και ένα μεγάλο κομμάτι του πολιτικού κόσμου μέσα από συγκεκριμένες κινήσεις, όπως ας πούμε το εξοπλιστικό, όπως οι συμμαχίες που έχουμε οικοδομήσει στην περιοχή, είναι ότι μας απασχολεί αυτό το ενδεχόμενο. Δηλαδή, ναι, θα μπορούσαμε να το κάνουμε. Αλλά δεν τολμούμε να το πούμε στον εαυτό μας ανοιχτά. Δεν τολμούμε να πούμε ότι, κοίτα, εδώ υπάρχει μια χρυσή ευκαιρία. Έτσι, να μην έχουμε την ψευδέστηση τώρα ότι η Τουρκία θα γίνει κάτι άλλο από αυτό που φαίνεται ότι γίνεται. Δηλαδή, δεν θα γίνει μια δημοκρατική χώρα, ένα φιλελληνικό γείτονα. Όχι ότι δεν θα μπορούσε να γίνει ούτως ή άλλως. Δεν υπάρχουν εξαιρετικά νομοτέλεια, κύριε Καλαρίκα. Αλλά έτσι όπως εξελίσσεται αυτή η κατάσταση στην Τουρκία, δηλαδή με ένα απολυταρχικό καθεστώς το οποίο ελέγχει το πολιτικό σύστημα, ελέγχει την οικονομία, με την επάνωδο του Ισλάμ στη δημόσια ζωή, με την ακραία ανθεληνική, αντιδυτική, αντιχριστιανική, αντισημητική ρητορική που επικρατεί μέσα στην Τουρκία. Εντάξει, δεν μπορούμε να είμαστε αισιόδοξοι τώρα ότι η Τουρκία, όταν αποχωρήσει από την πολιτική με κάποιο τρόπο ο Ερντογάν, θα γίνει πάλι μια χώρα με την οποία θα μπορούμε να διαπραγματευτούμε εμείς κάτι. Επομένως, για μένα πρέπει να συζητήσουμε τώρα και το ενδεχόμενο, το σοβαρό ενδεχόμενο, να πρέπει να αλλάξουμε τη στρατηγική μας. Γιατί αυτή τη στιγμή, ποια είναι η στρατηγική μας? Η στρατηγική μας είναι απλά να μην έχουμε πόλεμο με την Τουρκία, να αποτρέψουμε τον πόλεμο, να προσπαθήσουμε να πείσουμε τους συμμάχους ότι με το διεθνές ζήτημα εμείς μπορούμε να επιλύσουμε τις διαφορές που έχουμε. Εντάξει, αυτό δεν μας πάει πάρα πολύ μακριά, να πω. Ναι, υπάρχει μια μετάθεση του προβλήματος, το οποίο όμως δεν το λύνει, διότι είτε με την Τουρκία εντός της Δύσης, εδώ υπάρχει μια ψευδέστηση ότι μας βολεύει, δεν μας βολεύει για τους λόγους που προαναφέραμε, είτε με την Τουρκία εκτός Δύσης, κάποια στιγμή θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε την Τουρκία ως αυτό που πραγματικά είναι και όχι ως αυτό που θα θέλαμε να είναι. Η Τουρκία είναι μια αναθεωρητική δύναμη η οποία δεν πρόκειται να σταματήσει να είναι αναθεωρητική είτε εντός είτε εκτός Δύσης. Άρα τι μας συμφέρει? Αναθεωρητική Τουρκία νομιμόφρον εντός της Δύσης, η οποία θα έχει την στήριξη ή την ανοχή της Δύσης, ή μια αναθεωρητική Τουρκία ούτως ή άλλως εκτός Δύσης, οπότε η Ελλάδα θα είναι χώρα πρώτης γραμμής? Αυτό είναι το δίλημα. Θα σας πω ποιο είναι το παράδοξο. Το παράδοξο είναι ότι για πολλά χρόνια υπήρχε μια άποψη στην Αθήνα ότι μπορούμε εμείς μέσω Ευρωπαϊκής Ένωσης να επηρεάσουμε την κατεύθυνση της Τουρκίας, τον γεωπολιτικό προσανατολισμό. Υπήρχε λοιπόν μια υπόθεση εργασίας, η οποία όχι μόνο δεν επιβεβαιώθηκε, αλλά θα έλεγα ότι κατέρευσε πλήρως, ότι η Τουρκία μπορεί να εξευρωπαϊστεί. Και εγώ τολμώ όχι απλά να κριτικάρω αυτήν την άποψη, τολμώ να την αποδομήσω πλήρως, γιατί αυτό έδειχνε και μια έλλειψη γνώσης για την Τουρκία. Έδειχνε, αν θέλετε, και ένα σύνδρομο υπεροψίας που πολλοί Ευρωπαίοι ενδεχομένως να έχουν έναντι της Τουρκίας. Δηλαδή θεωρούσαν ότι μια χώρα 85 εκατομμυρίων μπορεί να αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει συστέμελα, να εξευρωπαϊστεί. Γιατί υποτίθεται ότι και η Ελλάδα εξευρωπαϊστεί. Μα η Ελλάδα είναι ευρωπαϊκή χώρα. Η Ελλάδα είναι ευρωπαϊκή χώρα. Η Βουλγαρία, ναι, έχει εξευρωπαϊστεί τα τελευταία χρόνια, αλλά είναι μια ήδη ευρωπαϊκή χώρα. Πώς λοιπόν θα αλλάξουμε την Τουρκία? Πώς θα αλλάξουμε την Τουρκία όταν αυτές οι αλλαγές που έχουν γίνει στο εσωτερικό της Τουρκίας, οι δημογραφικές, οι κοινωνικές, οι πολιτικές, είναι πια τόσο σημαντικές που εδώ μιλάμε πια για μια νέα Τουρκία. Έτσι, μια Τουρκία η οποία δεν έχει καμία σχέση με την Τουρκία των Κεμαλιστών. Άρα, ο δικός μου προβληματισμός είναι το εξής. Πιστεύουμε λοιπόν ότι μπορούμε κάπως να επηρεάσουμε τη γεωπολιτική κατεύθυνση προς την οποία οδεύει η Τουρκία. Έτσι, εγώ θεωρώ ότι αυτό τώρα είναι μια λογική η οποία δεν επιβεβαιώνεται από τα γεγονότα. Εμείς πρέπει να κοιτάξουμε τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο με τη δικιά μας χώρα. Και ο μόνος ρόλος, η μόνη έτσι γεωπολιτική ταυτότητα που μπορώ να βρω αυτή τη στιγμή για τη χώρα μας, είναι μια χώρα πρώτης γραμμής, με ό,τι καλό και κακό συνεπάγεται. Γιατί ξέρετε, σε αυτές τις αποφάσεις, τις μεγάλες αποφάσεις, υπάρχει και ένα κόστος. Το είδαμε αυτό με την ρωσική πολιτική πια έναντι της Ελλάδας μετά την εισβολή στην Ουκρανία. Έτσι, έχουμε πια μια ανύπαρκτη σχέση με τους Ρώσους. Αλλά με τον ένα με τον άλλο τρόπο έπρεπε και εμείς να το αποσοτηθούμε. Δεν μπορούσαμε, κύριε Καλαρίτη, γιατί την έχουμε ξανακάνει αυτή την κουβέντα, δεν μπορούσαμε εμείς να αγνοήσουμε τώρα εδώ πέρα ότι έχουμε ένα πόλεμο ο οποίος θα αλλάξει το διεθνές σύστημα, θα αλλάξει την ευρωπαϊκή αρχιτεκτονική ασφάλεια. Επομένως, εγώ θα ήθελα το πολιτικό σύστημα, το πολιτικό προσωπικό της χώρας να αρχίσει να σκέφτεται και πέρα από τον εκλογικό κύκλο και πέρα από τις επικείμενες εκλογές. Και να υπάρχει ένας μακροχρόνιος σχεδιασμός. Και πάλι λοιπόν θα ξαναπούμε τα αυτονόητα. Θα έπρεπε να υπήρχε ένα Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας, θα έπρεπε να υπήρχε μια άλλη συζήτηση στη χώρα και να προβληματίζονται τα μέλη του πολιτικού προσωπικού και μαζί τους και η κοινή γνώμη, και η στρατηγική και η διπλωμάτικη και η πανεπιστημιακή,
ποια θα είναι η θέση της χώρας μας το 2030, το 2040. Εντάξει, μετά το 2040 δεν μπορούμε να κάνουμε τώρα μια ασφαλή πρόβληση, αλλά για τα επόμενα 15 χρόνια θα μπορούσαμε να έχουμε χαράξει μια στρατηγική με προαποφασισμένους στόχους. Δηλαδή, πώς θέλουμε εμείς η Ελλάδα μετά από 5-15 χρόνια να βρίσκεται στην περιοχή αυτή, ποιο ρόλο θα πρέπει να επιτελεί και, ποια θα είναι η στρατηγική μας άντλησης της Τουρκίας, που είναι αυτή τη στιγμή ο μεγάλος γεωπολιτικός μας αντίπαλος. Τόσο καιρό υπήρχε μια μετάθεση της ευθύνης της Ελλάδας στο χαράξει τη δική της πολιτική στους δύο μεγάλους οργανισμούς στους οποίους συμμετέχουμε, δηλαδή στην οικονομία, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην ασφάλεια στο ΝΑΤΟ. Αυτά δούλεψαν μέχρι ενός σημείου. Και σε κατάσταση, εν πάση περιπτώσει, το ΝΑΤΟ βασικά δούλεψε σχετικά. Έτσι, γιατί όσο καιρό ήταν η Τουρκία στο ΝΑΤΟ νομιμόφρονο, είπαμε, η πίεση στρεφόταν προς εμάς. Τώρα, επειδή τα πράγματα άλλαξαν και έχουμε μπει σε μια περίοδο κρίσεων, όπου η κρίση ήταν η κανονικότητα, η Ελλάδα θα πρέπει να αποφασίσει ότι θα πρέπει να διαχειριστεί την πραγματικότητα όπως είναι και όχι αυτή που θα ήθελε να είναι. Στο θέμα της Τουρκίας, επειδή το έχω ζήσει δημοσιογραφικά, υπήρχαν διάφορα σχήματα τα οποία διαδοχικές κυβερνήσεις προσπαθούσαν να τα. Να τα μετατρέψουν σε στρατηγική, αλλά δεν γινόταν. Δηλαδή, ότι ήταν η κακή στρατηγή, η κακή και μάλιστα έρχονταν ο καλός λαέ της Ισλαμιστής Ερντογάν. Μετά είναι ο Ερντογάν, ο οποίος αποδείχθηκε σκληρός Ισλαμιστής και αναθεωρητής, και θα έρθουν κάποιοι άλλοι, οι οποίοι δεν φαίνεται που είναι. Θέλω να πω ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να αντιμετωπιστούν τα πράγματα, η πραγματικότητα, όσο έχει και όχι όπως θα θέλαμε να είναι. Αυτό προϋποθέτει αυτό που είπατε, μία αντίληψη. Προϋποθέτει θεσμικά εργαλεία, ένα Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας, και προϋποθέτει και μία συμφωνία της κοινωνίας και του πολιτικού συστήματος. Ότι οι εύκολες περίοδοι τέλειωσαν για όλους, όχι μόνο για εμάς, για όλη την Ευρώπη, για όλο τον κόσμο. Έχουμε μπει σε άλλη περίοδο. Σε άλλη περίοδο, τώρα με παλιά εργαλεία δεν γίνεται, θα γίνει ζημιά στο τέλος. Κοιτάξτε, υπάρχει κάτι χειρότερο από όλα αυτά που λέμε. Υπάρχουν ακόμα άνθρωποι στην Ελλάδα που πιστεύουν ότι το Ελιστίνγκ ήταν μια χρυσή ευκαιρία. Ναι. Πιστεύουν ότι η Τουρκία θα είχε ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό που σας είπα προηγουμένως, ναι, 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 θα έχει αλλάξει. Ναι. Σήμερα λοιπόν, σήμερα το λόγο να το ακούσουν και οι ακροατές μας. Σήμερα λοιπόν είχα ένα μάθημα εδώ που δουλεύω στο τμήμα Αμερικών Σπουδών και συζητούσα με τους φοιτητές μου, οι οποίοι είναι κυρίως Βρετανοί στρατηγοί, αλλά έχουμε και νατοϊκούς. Το παρόν και το μέλλον της Τουρκίας στην Ατλαντική Συμμαχία. Και όλοι συμφωνήσαμε ότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή είναι μια προβληματική χώρα μέσα στο ΝΑΤΟ. Μια προβληματική χώρα. Σκεφτόμουν λοιπόν εκεί στιγμή όταν άκουγα από νατοϊκούς αξιωματικούς, οι οποίοι δεν έχουν κάποια ιδιαίτερη συμπάθεια για τη χώρα μας, αλλά κοιτάνε τα συμφέροντα της δικιάς τους χώρας, δηλαδή οι Βρετανοί, οι Γάλλοι, οι Γερμανοί. Τι θα γινόταν άμα η Τουρκία σήμερα είχε ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Θα είχε βάλει φωτιά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα είχε καταρρεύσει όλο το οικοδόμημα. Θα είχε καταρρεύσει τελείως. Μην το συζητάτε. Θα είχε καταρρεύσει τελείως. Μιλάμε για μια χώρα η οποία είναι πληθυσμιακά Γερμανία, θα ήταν μεγαλύτερη πληθυσμιακά χώρα στην Ευρώπη. Με ό,τι σημαίνει αυτό σε θέσεις κλπ. Θα είχε καταστραφεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, να σκεφτούν οι ακροατές και οι φίλοι μας ακούν αυτή τη στιγμή. Τι θα σήμαινε αυτό για το σύστημα λήψη αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Αν δηλαδή τώρα μια μικρή χώρα, ξέρω όπως είναι η Δανία, ή μια άλλη χώρα, ξέρω το Λουξεμβούργο, μπορεί να μπλοκάρει κατά καιρούς το σύστημα λήψη αποφάσεων, τι θα κάνει μια Τουρκία με τον Ερντογάν ή κάποιον άλλον, ας πούμε, που μπορεί να είναι υπερεθνικιστής, Ισλαμιστής κ.ο.κ. Θα ήταν το τέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης η Τουρκία. Και αυτοί που θέλανε την Τουρκία να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αν εξαιρέσει του οικού μα, οι οποίοι εντάξει, το βλέπανε με αυτή την προοπτική, ήταν άνθρωποι που δεν θέλανε και πολύ την Ευρωπαϊκή Ένωση να επιβιώσει. Θέλω να πω δηλαδή ότι πρέπει να αποδεχτούμε το μέγεθο του προβλήματο. Απόλυτο δίκιο, έχετε απόλυτο δίκιο αυτό που λέτε. Επειδή το έχω ζήσει δημοσιογραφικά με την εκείνη την περίοδο που καλύπταμε διαρκώς τις συνόδους και τα παρακολουθάμε την συμφωνία του Ελσίνκη, του μεσολάβησε, τι συζητούσαν οι συνόδους κορφής, οι οποίες καλύπταμε διαρκώς και μιλούσαμε με τους Ευρωπαίους, με τους πάντες. Υπήρχε λίγο και μια προσχηματική κατάσταση. Υπήρχαν αυτοί που λέτε, υπήρχαν αυτοί οι οποίοι ήθελαν να βάλουν την Τουρκία μέσα, αλλά στην ουσία είχαν δεύτερες σκέψεις. Δηλαδή ήθελαν να μην εξελιχθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση σε Ένωση. Αυτό ήταν το σκεπτικό. Και υπήρχαν και άλλοι. Υπήρχε και ένα. Έτσι, μια εικονική πραγματικότητα. Η Τουρκία έκανε ό,τι ήθελε να μπει, αλλά δεν ήθελε. Και οι άλλοι έκαναν ό,τι την ήθελαν, αλλά δεν ήθελαν ούτε αυτοί, για να υπάρχει ένα πλαίσιο. Δεν υπήρχε ποτέ η περίπτωση η Τουρκία να ανταλλάξει την ατζέντα της, αυτή που θεωρεί η εθνική ατζέντα, με το στενό ευρωπαϊκό κουστούμι να γίνει κανονική ευρωπαϊκή χώρα. Ποτέ δεν. Ναι. Κοιτάξτε, έτσι είναι τα πράγματα. Τώρα από εκεί πέρα, είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι στο περιφερειακό σύστημα ασφάλειας δεν είμαστε μόνο εμείς και οι Τούρκοι. Εντάξει, υπάρχουν πάρα πολλοί δρόντες. Υπάρχουν λοιπόν χώρες οι οποίες συμμερίζονται τις ίδιες ανησυχίες με εμάς. Το Ισραήλ, η Αίγυπτος, η Γαλλία βέβαια, η οποία είναι μια χώρα που παίζει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη Μεσόγειο. Αυτό που πρέπει τώρα να σκεφτούμε και να μας προβληματίσει, τουλάχιστον να πει το δημόσιο διαλόγο, είναι τι θα συμβεί μετά το τέλος του πολέμου στην Ουκρανία. Δηλαδή πώς όταν επέλθει το τέλος του πολέμου, εντάξει, μπορεί να γίνει σε μερικούς μήνες, σε ένα χρόνο, σε δύο χρόνια, σε τρία χρόνια, κάποια στιγμή θα σταματήσει αυτό το πολέμου.
Αφήστε τώρα ότι θα έχει αφήσει πίσω του στην Ουκρανία, αφήστε τώρα ότι θα έχουν καταστραφεί γενιές Ουκρανών και Ρώσων, ότι θα έχει χάσει ένα κομμάτι του αντικού πληθυσμού. Για το πεζοαϊκό σύστημα ασφάλειας. Θα είναι λοιπόν η Τουρκία μια χώρα που θα υποφεληθεί από τη μεταπολεμική κατάσταση πραγμάτων στην περιοχή. Θα πιστωθεί, γιατί θα πιστωθεί κάποια πράγματα, γιατί έβλεπα τώρα το ανακοινωθέν που έβγαλε το State Department, ένα πάρα πολύ ισορροπημένο, έτσι μετά τη συνάντηση Blinken Καγούσολου, και πίστωνε στην Τουρκία διάφορα ζητήματα. Δηλαδή, ξέρω εγώ, το θέμα της εξαγωγής σιτηρών, την προσπάθεια που κάνει να παίξει ένα διαμεσολαβητικό ρόλο. Επομένως, εγώ δεν θεωρώ καθόλου δεδομένο ότι η Τουρκία θα χάσει από αυτόν τον πόλεμο. Θα κάνουμε το τελικό λογαριασμό στο τέλος, έτσι θα δούμε. Αλλά το ερώτημα το οποίο με απασχολεί είναι τι θα γίνει όταν τελειώσει ο πόλεμο. Ποια θα είναι η τελική κατάσταση πράγματων, δηλαδή θα έχουν αλλάξει τα σύνορα, δεν θα έχουν αλλάξει τα σύνορα. Θα αποφασίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να εντάξει κόλπους στην Ουκρανία ή το ΝΑΤΟ, γιατί το χρειάζεται και ο Κίσιντζερ. Εντάξει, που είναι ένας άνθρωπος που παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο ακόμα στη διαμόρφωση της Αμερικανικής στρατηγικής. Τίποτε. Πρέπει η Ουκρανία να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Μπορεί να ακούγεται λίγο, εντάξει, τώρα μη ρεαλιστικό σενάριο, αλλά έχει σημασία το λέει ο Κίσιντζερ αυτό. Έτσι. Παλαιότερα λέγεται το αντίθετο, τώρα δεδομένων των συνθηκών λέει το αυτό. Ναι, ακριβώς. Επομένως, ποια θα είναι η θέση της χώρας, ποιο ρόλο θα κλείσει να παίξει η χώρα, ποιο ρόλο θέλουμε εμείς να παίξουμε στην περιοχή. Έτσι, γιατί μπορεί να μας δώσουν ένα ρόλο μέσω της Αλεξανδρούπολης ή κάποιων άλλων κινήσεων που έχουν γίνει τελευταίους μήνες, που εμείς τελικά να μην θέλουμε. Γιατί έχουμε και εκλογές μπροστά μας, μπορεί μια νέα κυβέρνηση να έχει μια πιο απομονωτική στάση σε αυτά τα θέματα και να μην θέλει να παίξει η Ελλάδα ένα ενεργό ρόλο. Επομένως, αυτό τώρα δεν είναι το απότερο μέλλον, κύριε Καλαϊτη. Τώρα μιλάμε για μερικούς μήνες, ναι. Ένα χρόνο, δύο χρόνια, κάποια στιγμή να τελειώσει ο πόλεμος. Επομένως, θα κληθούμε πολύ γρήγορα να διαχειριστούμε τις γεωπολιτικές συνέπειες μετά το τέλος του πολέμου. Πάντως, μέτρησε αυτό το οποίο περιγράφεται και το οποίο το έχουμε ξανασυζητήσει. Ουδέτερες καταστάσεις δεν υπάρχουν. Εάν σου έρθει μια ευκαιρία και δεν δεχθείς ένα ρόλο με ό,τι αυτό σημαίνει, που θα σου δώσει ευκαιρίες ιστορικής εμβέλειας ενδεχομένως, αλλά και με ιστορικές ευθύνες, το άλλο σενάριο θα είναι κακό. Δεν υπάρχει μέτρια κατάσταση. Κάποιος άλλος θα πάρει τον ρόλο και δεν υπάρχουν πολλοί στην περιοχή. Δεν υπάρχει λιαρή κατάσταση. Βέβαια, θέλω να ρωτήσω κάτι και να το θέσω το ερώτημα και ως προβληματισμό στους φίλους που μας ακούνε. Η πώληση υπερσύγχρονων οπλικών συστημάτων, όπως είναι τα εξυγχρονισμένα F-16, τα F-35, τα Ραφάλ, η Μπελαρά, έτσι, που είναι τώρα, μιλάμε τώρα για το καμάρι της Αμερικής, το καμάρι της Γαλλίας. Είναι ό,τι πιο σύγχρονο έχουν αυτές τις χώρες. Δηλαδή, μας τα δίνουν για παρελάσεις. Ναι. Μπράβο, είναι έτοιμοι να μας δώσουν ό,τι πιο σύγχρονο έχουν, ό,τι πιο αποτελεσματικό έχουν πλην πυρηνικών όπλων. Εντάξει, μόνο αυτό δεν μας έχουν δώσει. Ωραία, γιατί μας τα δίνουν όλα. Μας τα δίνουν απλά γιατί θέλουν να υπογράψουν συμβόλαια. Δηλαδή, πιστεύει κανείς αφελής τώρα εκεί έξω ότι οι Αμερικανοί έχουν ανάγκη τα 2-3-4 δισεκατομμύρια που θα πάρουν από την Ελλάδα για τα F-35. Έτσι, όταν μπορούν να πουλήσουν σε όλο τον κόσμο σχεδόν ό,τι διαθέτουν. Επομένως, εδώ πέρα, κοιτάξτε, υπάρχει μια ευκαιρία. Το θέμα είναι τι βλέπουμε αυτήν την ευκαιρία, την καταλαβαίνουμε αυτήν την ευκαιρία. Γιατί αυτά που αγοράζουμε. Έτσι, τα οπλικά συστήματα. Θα ενισχύσουν, την αποτροπή. Αλλά δεν είναι μόνο για αποτρεπτικούς λόγους. Δηλαδή η Ελλάδα μπορεί να γίνει ένας πάροχος ασφάλεια. Και ξέρετε, αυτό είναι που δημιουργεί και ένα προβληματισμό στην Τουρκία. Δηλαδή οι Τούρκοι καταγγελίζουν, όπως τον Τζαβούσο, που το είχε πει ο Ακάρδο, να το αυτά που αγοράζει η Τουρκία, η Ελλάδα, συγγνώμη, το εξωφρενικό πρόγραμμα της Ελλάδας, είναι παρά είναι, ας πούμε, σημαντικά για μια τόσο μικρή χώρα. Δηλαδή κάπως κάποιοι έχουν ένα προβληματισμό, ναι. Ο οποίος είναι εύλογος. Δηλαδή σου λέει τώρα. Η Ελλάδα θέλει 35 για να μας αντιμετωπίσει. Δεν λέω ότι εμείς τα παίρνουμε για κάποιο άλλο λόγο. Εμείς τα παίρνουμε για αυτό. Γι' αυτό τα παίρνουμε. Αλλά είναι προφανές ότι κάποιοι άλλοι κάνουν και τη δική τους δουλειά δίνοντας. Γιατί ακριβώς. Είναι σαφές τώρα. Αν βάλει κανείς τις ψηφίδες ότι γίνεται στην περιοχή, έτσι, ότι η Ελλάδα εξοπλίζεται όπως εξοπλίζεται. Ότι οι Αμερικανοί ήραν το εμπάργκο όπλο στην Κύπρο. Αν δει τις ψηφίδες, καταλαβαίνει ότι η Ελλάδα και η Κύπρος θα αποτελέσουν μέρος του συστήματος ασφαλείας στην περιοχή και μάλιστα κομβικά μέρη, γιατί είναι και η γεωγραφία τέτοια, όπου εδώ κουμπώνουν όλοι οι άξονες. Δηλαδή, όλα τα υπόλοιπα μοντάρονται γύρω από την περιοχή του Αιγαίου και της Ανατολικής Μεσογείου. Από τον Αρκτικό κύκλο, Σουηδία και Φιλανδία, κάθετα μέχρι την Αίγυπτο και οριζόντια από την Γαλλία μέχρι το Ισραήλ και ακόμα πιο πέρα τα Εμμυράτα και την Ινδία, ο Σταυρός, το κούμπομα, έτσι, το μη, είναι εδώ. Προφανώς θα σου δίνουν αυτά για κάποιο ρόλο. Έχει απέναντι από το Σουέζ, απέναντι από τα Δαρδανέλια, έχει την Αλεξανδρούπολη. Δεν τα στάδιο είναι μόνο για την Τουρκία. Κοιτάξτε, εγώ τολμώ να πω ότι
σε ό,τι αφορά την τουρκική, τουρκική έτσι, οπτική, πιθανόν να υπάρχουν δύο εκεί πέρα σχόλια σκέψης. Η μία σχόλια σκέψης που είναι μια σχόλια σκέψης που ρέπει προς τη θεωρία συνωμοσίας και βασίζεται πάνω στην τραυματική ιστορία της Τουρκίας με τη συνθήκη των Σεδρών, μπορεί να φοβάται ειλικρινώς, ότι η Ελλάδα θα χρησιμοποιηθεί εναντίον της Τουρκίας από τους δυτικούς. Ή αν δεν το πιστεύει ειλικρινώς αυτό, τουλάχιστον το χρησιμοποιεί για προπαγανδιστικούς λόγους, γιατί αυτό κινητοποιεί τις τουρκικές μάζες. Δηλαδή, ο μέσος Τούρκος έτσι σκέφτεται το ρόλο της Ελλάδας πριν, πριν 100 χρόνια. Ότι παίξαμε ένα τέτοιο ρόλο. Γιατί μας αναφέρει ο Σύπρος, εγώ των Δυτικών, ή η αιχμή του Δάδα, όπως δεν πάνε να κάνει. Υπάρχει όμως, πιστεύω, και μια άλλη σχολή σκέψη, η οποία δεν πιστεύει πραγματικά ότι η Ελλάδα θα επιτεθεί ποτέ, ότι η Ελλάδα είναι μια μικρή χώρα, δηλαδή, πώς θα το κάνει αυτό το πράγμα. Αλλά φοβούνται ότι θα απολέσουν. Κοιτάξτε, ένα ρόλο τον οποίο τον έχουν από το 1952 τουλάχιστον, από τότε που μπήκαν στο ΝΑΤΟ, ότι θα υποβαθμιστεί η Τουρκία στα μάτια των Δυτικών. Και αυτό θα τη στοιχήσει σε πολλά επίπεδα. Δηλαδή, εγώ πιστεύω θα ότι αυτή είναι η δύσκολη σκέψη. Ναι, πρέπει να είναι των λογικών ανθρώπων. Το λέω χωρίς καμία διάθεση ειρωνίας. Δηλαδή, υπάρχουν πολύ σοβαροί γεωπολιτικοί αναλυτές και φαντάζομαι και καλοί διπλωμάτες, γιατί οι Τούρκοι φημίζονται για διπλωμάτια τους και ενδεχομένως με κάποιες στρατηγικές. Οι οποίοι τι λένε τώρα. Δεν λένε ότι αυτά που λέει, ας πούμε, ο Ακάρ, ότι η Ελλάδα θα μας επιτεθεί από τα νησιά, ότι αυτά φτάσουν. Πώς θα το κάνει η Ελλάδα. Δεν έχει πληθυσμιακά ρίσματα, δεν έχει μια τέτοια ιδεολογία, δεν έχει καν σχεδιασμό για κάτι τέτοιο. Έτσι. Αλλά φοβούται ότι η Ελλάδα πια ενισχύεται τόσο πολύ γεωπολιτικά μαζί με το Ισραήλ, έτσι, που είναι ήδη ενισχυμένο. Που θα μειωθεί ο δικός της ρόλος. Ναι, όπου αυτοί πια δεν θα έχουν ένα ρόλο. Και μάλιστα, κοιτάξτε να δείτε τώρα. Τολμώ να πάω και να βγούμε παραπέρα. Ενώ υπάρχει και μια άλλη συζήτηση μέσα στην Τουρκία με τους ευρασιατιστές. Σωστά. Που λένε ότι η Τουρκία πρέπει να συμμαχίσει με την Κίνα, με το Ιράν, με τη Ρωσία. Προφανώς ένα κομμάτι του πολιτικού προσωπικού, του στρατιωτικού προσωπικού, της διπλωματικής ελίτ, θέλει η Τουρκία να μπορεί να πατήσει σε δύο βάρκες. Εάν λοιπόν η Ελλάδα ενισχύεται συνεχώς, αυτό μπορεί να γίνει μόνο εις βάρος της Τουρκίας. Δεν κατάλαβα. Αυτό σημαίνει λοιπόν πρακτικά ότι αυτοί θα πατάνε σε μια δεύτερη βάρκα. Θα πρέπει να πατήσουν σε μια βάρκα που λέγεται Ρωσία, που λέγεται Κίνα. Τώρα, σε αυτή τη σχέση Τουρκία-Ρωσία, Τουρκία-Κίνα, ποιο είναι ο ισχυρό? Σίγουρα όχι η Τουρκία. Επομένως, για να κωδικοποιήσω ίσως λίγο καλύτερα το σκεπτικό μου, η Τουρκία θέλει να παίξει το ρόλο μιας μεσαίας δύναμης μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Όσο ενισχύεται η Ελλάδα εις βάρος της Τουρκίας, γιατί αυτό συμβαίνει, όσο η Ελλάδα ενδυναμώνει τις συμμαχίες της, εξοπλίζεται, η Τουρκία πια δεν μπορεί να παίξει το ρόλο που έπαιζε με τους Δυτικούς. Θα πρέπει να παίξει ένα ρόλο μόνο με τους Ανατολικούς εντός αγωγικών. Και από ό,τι φαίνεται, ούτως ή άλλως αυτό γίνεται. Δηλαδή και από την Μεσόγειο φαίνεται ότι τις βάζουν κόφτη. Δεν είναι τυχαίο ότι οι πάντες ατινάδιασαν στο θέμα του τουρκολιβικού μνημονίου, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η OEA, οι Αμερικανοί, το State Department, επιμέρους ακόμα και η Γερμανία, έτσι, ακόμα και οι Βρετανοί. Δηλαδή φαίνεται ότι από τη Μεσόγειο τη μαζεύουν, τη βάζουν κόφτη και εδώ τα πράγματα αλλάζουν. Εδώ ένα σύστημα κρατών αναλαμβάνει το ρόλο του υπεργολάβου ασφαλείας στην περιοχή, η Ελλάδα, το Ισραήλ, η Αίγυπτος, η Κύπρος, η Βουλγαρία, η Ρουμανία. Δηλαδή αυτό το πράγμα, το σύστημα. Δεν είναι τυχαίο ότι από πολύ νωρίς άρχισαν οι Αμερικανοί, ήδη από τον προηγούμενο πρέσβη, τον Πάιατ, να αναφέρονται στην Ελλάδα στο ρόλο της και στον εύξηνο πόντο, στη Μαύρη Θαλασσαλό, Αλεξανδρούπολης. Άρα τα πράγματα εδώ αλλάζουν. Φαίνεται ότι η Τουρκία αντικαθίσταται από ένα σύστημα χωρών στην περιοχή, όπου κομβικό ρόλο έχει η Ελλάδα, εξού και εξοπλισμοί και όλα τα άλλα. Είπαν, εντάξει, εξοπλισμούς θέλουμε για εμάς, αλλά προφανώς θα έχουν και άλλο ρόλο. Και την Τουρκία φαίνεται ότι κλειδώνουν πιο μέσα. Θα σας πω και κάτι άλλο. Το ταξίδι αυτό του Φιντάν, που είναι ο διοικητής της ΜΕΤΕ στην Λιβύη. Δεν μπορούμε να ξέρουμε βέβαια τώρα τι ακριβώς συζητήθηκε εκεί πέρα, αλλά μπορούμε να υποστηρίξουμε μια σχετική ασφάλεια ότι ήταν μια κίνηση πανικού. Ήταν μια κίνηση πανικού γιατί είχε προηγηθεί το ταξίδι του Διευθυντής ακριβώς του CIA. Έτσι. Φαίνεται ότι οι Αμερικανοί θέλουν να επιληθεί η λιβική κρίση. Δεν είναι τυχαίο ότι συνάντησε και τον Χάλιφα Χαφτάρ, τον υποτιθέμενο πολεμάρχο, έτσι, που κανείς άλλος δεν μιλάει. Αυτή ήταν τέλος πάντων κυριαρχή αφήγηση, ότι και εμείς κάναμε λάθος. Δεν έπρεπε να συναντήσουν οι δικοί μας άνθρωποι τον Χάλιφα Χαφτάρ. Αλλά φαίνεται ότι εκεί πέρα πιέζουν οι Αμερικανοί για επίλυση της Λιβύης, γιατί η Λιβύη αυτή τη στιγμή εξελίσσεται στη Σομαλία της Μεσογείου. Αυτό λοιπόν που εγώ καταλαβαίνω το αρχείο του Φιντάν, επειδή δεν τυχαίο ότι πάει εκείνος. Έτσι, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πρώτον είναι πολύ πιστός στον Ερντογάν. Έτσι, δεν έχει δικιά του ατζέντα, από ό,τι φαίνεται, σε σχέση με άλλους που θέλανε και μου χάλεσε. Ναι, ακριβώς. Δεύτερον, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος
είναι διοικητής ενός τεράστιου οργανισμού. Δηλαδή, η ΜΕΤ δεν έχει καμιά σχέση με τις κοινωνικές υπηρεσίες. Αυτό φαντάζομαι ότι το έχουν καταλάβει. Είναι ένας τεράστιος οργανισμός με τεράστια χρηματοδότηση και τεράστιες δυνατότητες. Επομένως, στέλνει το Φιντάν να κάνει τη βρώμικη δουλειά. Δεν ξέρω τώρα τι θέλει να κάνει στην Τρίπολη, ποιο να πείσει, ποιο να απειλήσει. Αλλά φαίνεται ότι στη Λιβύη. Εντάξει, δεν είμαι σε θέση τώρα να σα πω ότι χάνει το παιχνίδι η Τουρκία. Δεν μπορώ να πάω τόσο μακριά και να πω κάτι τέτοιο, να κάνω ένα τέτοιο συλλογισμό. Αλλά φαίνεται ότι έχει αρχίσει να πιέζεται. Επομένως, εάν αυτό ισχύει που λέω, και αν αυτή η υπόθεση εργασία ισχύει, τότε πρέπει η Ελλάδα να εκμεταλλευτεί αυτήν την ευκαιρία. Τώρα, πώς θα την εκμεταλλευτεί η Ελλάδα, το καταθέτω σαν δημόσιο προγραμματισμό, όταν έχουμε εκλογές μπροστά μας και δεν έχουμε αποφασιστεί καν, έτσι, αν ο Υπουργός Εξωτερικών και ο Υπουργός Άμυνας παραμένουν στη θέση. Λοιπόν, θα είναι καταστροφικό, κύριε Καλαρίτη, να αλλάξει όλη η κυβέρνηση. Βέβαια τώρα. Έτσι, και να υπάρχει κενό, εξουσία. Το λέω λοιπόν σαν μια δημόσια έκκληση, γιατί πρέπει επιτέλους να τα συζητάνε όλα αυτή τη χώρα. Δεν γίνεται τώρα να αλλάξει ο Υπουργός Εξωτερικών και ο Υπουργός Άμυνας. Ας αλλάξει ο Υπουργός Εσωτερικών, ας αλλάξει ο Υπουργός Παιδείας. Αυτοί οι οποίοι επηρεάζουν, οι οποίοι δεν έχουν κάποια σχέση με τις εξόδους των εκλογών, ούτε εξωτερικών, ούτε το άμυνας. Και τώρα, αν είχαμε, γι' αυτό λέω ότι η Ελλάδα δυστυχώς δεν έχει πολιτικό βάθος, δεν έχει πολιτικό πάγκο, έτσι για να το πούμε τα πράγματα, γιατί από τη στιγμή που κάποιοι επενδύουν εδώ στη χώρα στρατηγικά για τα δικά του συμφέροντα, δεν είναι φιλάνθρωποι. Αν η χώρα αποδείξει ότι δεν έχει το πολιτικό βάθος και το πολιτικό πάγκο για να στηρίξει αυτή τη μετεξέλιξη, μετά θα μπουν σχέδια β. Στο τραπέζι. Εγώ θα σας πω μια δικιά μου εκτίμηση και αν θέλετε κλείνουμε και τη συζήτηση μας. Είναι μια πολιτική εκτίμηση. Συνήθως δεν κάνω πολιτικές εκτιμήσεις σε δημόσια. Εάν η αντιπολίτευση, τουλάχιστον μεγάλες πολιτικές δυνάμεις, συνενέσουν σε μια τέτοια λύση στο όνομα του εθνικού συμφέροντος, έχουν μόνο να κερδίσουν πολιτικά. Εγώ το λέω τώρα εμπειρικά. Έχετε δίκιο. Θα το πιστωθούν. Δηλαδή θα δείξει το πολιτικό σύστημα, το πολιτικό σύστημα, μια ωριμότητα, μια σοβαρότητα και ωριμότητα. Και εθνική ευθύνη. Ακριβώς αυτή τη χρονική συγκυρία δεν είναι απλά τώρα πολυτέλεια. Είναι επιτακτική ανάγκη. Πρέπει το κράτος να έχει συνέχεια, τουλάχιστον θέματα εξωτερικής πολιτικής. Όταν σχηματιστεί νέα κυβέρνηση, εντάξει, ας αλλάξει ο καινούριος πρωθυπουργός, ας αλλάξει τον Υπουργό Εξωτερικών και τον Υπουργό Άμυνα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή να τα λέμε και στην πορεία. Ευχαριστούμε πολύ.